κράνη. Ωραία, όπως λέγαμε, έχω ήδη τα πράγματα εδώ. Ωραία, να ξέρετε ένα κόλπο εδώ πέρα, τη ρίχνετε και έχει εδώ το ρεύμα για να κλείσετε κάτι να κλείσετε. Δεν θυμάμαι τώρα πολύ καλά. Ωραία, μια εικόνα του παππού. Οκ, τέλεια. Εδώ πέρα δεν μπορούμε να ανοίξουμε. Οκ, είναι κλειδωμένο. Πως έχει κάτι, λίγη συγκούζνα δεν βρήκα τίποτα. Α, έχει εδώ, αρκετά έχει. Για πάνω για το ελικόπτερο, έχει αρκετά. Δεν ελπίζω να έχω κάτι. Α, αυτό είναι γιατί είναι, για το ελικόπτερο. Δεν είναι. Όχι, τι λέω, δεν είναι για το ελικόπτερο. Ωραία, εδώ πέρα πάμε, είναι να ξεκλάσει την κράνη. Εδώ πέρα, πας εδώ. Πατάς, που πατάμε, εδώ. Και βάζω την άλλη μεριά. Ωραία, εδώ δεν έχει κάτι, σίγουρα δεν έχει τίποτα. Πού να κρύψω εδώ πέρα πράγμα. Αυτό είναι χρήσιμο. Οκ, τώρα είναι κλειδωμένο. Τώρα μπαίνει ο Grandpa. Άλλη φορά που το έπαιξα, εντάξει. Κόντουσα να πάσω κάτι. Εντάξει, θα την αφήσω εδώ τη φωτογραφία. Και έχω και μια άλλη δουλειά. Πάμε. Εντάξει, εγώ δεν θα το έκανα αυτό τώρα να το ανοίξω αυτή την πόρτα. Γιατί ξέρετε. Είναι για το ελικόπτερο εδώ. Αυτό εδώ είναι. Δεν έχει τίποτα. Για το ρεύμα εδώ και αυτό είναι. Δεν μπορείς να φύγεις, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Πάμε στην αράχνη. Να πάρουμε τι έχει μέσα. Ωραία, φίλοι, φοβάμαι. 3 δίνω. Το όπλο το αφήνουμε έξω. Πάμε. Αυτό, ναι, ξέρω γιατί είναι. Γιατί είναι καθόλου σαν άνθρωπος. Είναι τρομακτικά εδώ. Έχει από κάτω κάτι. Ωραία, τι λέγαμε, τι ήθελα να είναι. Ωραία. Πάμε. Κάτσε. Να δούμε εδώ τι θα έχει. Το γκάζ είναι, ναι. Τα αφήνουμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα κάτω έχει μαζέψει κάτι. Πάω να πάρω και φωτογραφία του παππού. Και τι είναι, ναι, το lock. Αυτό που έχει Grandpa. Παππούς βασικά, θα το λέω παππούς ελληνικά. Τουαλέτα, δεν μπορεί να κρύψει γιατί από τη μούχλα δεν σε βλέπει κανένας. Τη μούχλα. Πάμε πάνω. Είναι η μόνη σκάλα που μας πάει πάνω, νομίζω. 3, 2, άνοιξε. Θα δούμε εδώ κάμερες. Γι' αυτό με βρίσκει, ναι ρε φίλε. Γι' αυτό την ώρα πάει ο Grandpa. Έχει κάμερες, ναι ρε φίλε. Κάτσε, όχι κάτσε. Για να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορώ, ναι. Ναι. Αυτό δεν το χρειάζομαι. Θα το βάλω εκεί. Ωραία, πάμε. Τίποτα. Τόσες. Είναι για το... Πες το τηλεφωνικό. Ναι, για το όπλο. Κάτσε εδώ, μήπως έχει κάτι. Δεν μας νοιάζει αυτό. Τώρα πάμε κάτω γιατί έχουμε πολύ δρόμο. Ωραία, πάμε. Ανοίγουμε το όπλο. Μετά έχουμε λίγο ακόμα, παιδιά. Ωραία. Είναι, είπαμε. Όπλο. Πού είναι. Ολοκληρώ. Διάδρομο. Να το. Τώρα μπροστά μου ήταν. Ωραία, τι λέγαμε. Ωραία, πάμε. Ωραία. Ωραία, πάμε παιδιά. Ωραία. Πριν πάρουμε το όπλο, το αφήνουμε εκεί να δούμε τι έχουμε. Λέτε πάνω έχουμε μια φωτογραφία του Grandpa για να το βάλουμε πάνω στην πόρτα.
Εδώ μέσα είναι. Βλέπετε γυαλίζει. Τι γυαλίζουν τα πράγματα. Ωραία. Όπως λέμε μπορεί να κάνω και part 2, δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί δεν προλαβαίνω κιόλας. Ωραία. Πού είναι? Μέσα πηγαίνω. Κάτσε να πηγαίνω. Α, ναι, εδώ. Ωραία, βάλαμε το ένα κομμάτι. Τι έχει? Το όπλο. Τι έχει? Τίποτα. Και το γκράνι είναι εγώ το μαχτικός. Εγώ δεν το έχω πάθει την αφορά και δεν να πάθω τίποτα. Ωραία, πάμε μέσα. Τους πάθουμε έτσι. Δεν ξέρουν. Πάμε γρήγορα να φτιάσετε καλά έγκαινα, τώρα δεν παίζουμε. Παίζουμε χωρίς την κρόνη γιατί φοβόμαι παιδιά. Α, τώρα θα ανοίξουμε τα κιότη. Μόνο τα βήματά μας δεν ακούγονται. Εγώ να τα ανοίξουμε. Α, για το ρεύμα, ναι. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω από πού θα φύγουμε. Από την πόρτα. Ξέρω, εγώ νομίζω από το ελικόπτερο. Ωραία, τώρα δεν το χρειαζόμαστε. Αυτό εδώ το χρειαζόμαστε φυσικά. Μια ακόμη φορά το χρειαζόμαστε. Δεν το χρειαζόμαστε. Α, όχι. Νομίζω και άλλη φορά. Όχι, αυτό θα το ξαναχρειαστούμε νομίζω. Θα πάμε. Αυτό κοίτα που έχει μείνει το όπλο, το shotgun. Κοίτα, είναι προς το κάγκελο. Όπως δεν έσπασε με τόσα χρόνια που είναι. Παιδιά, η γκράνη υπάρχει στα αλήθεια. Απλά τώρα λίγο έχει πεθάνει. Έχω ακούσει την αληθινή ιστορία. Ήταν για το καράβι. Και πάμε. Πέρα δεν μπορώ να σε βρει κράνη, είναι λίγο δηλαδή αυτό. Ωραία, δεν έχει τίποτα. Αν πες εκεί πέρα, εντάξει. Καλά και έχω να μην έχεις την κράνη, με κάνεις κάποιο λάθος εδώ πέρα ή κάπου αλλού. Μπορεί να σου κοστίσει και τη ζωή. Και για να δούμε, αυτό είναι το gasoline. Είναι αυτό που του παππού. Νομίζω θα φύγω με το αεροπλάνο, έχει και μια άλλη για να ανοίξει η πόρτα. Πάμε γρήγορα πάνω. Και δεν έχει και χρόνο πάρα πολύ. Κάτσε τι να θέλεις. Α, το κρέας. Και την ώρα χρόνο εγώ τη σκότωσα. Λέτε στο γκράνι είναι πιο δύσκολο. Στο γκράνι 3 και αυτό. Το 2 είναι εύκολο. Εντάξει, όχι και εύκολο, αλλά εντάξει. Εντάξει, αρκετά εύκολο που βλέπετε. Τι είναι αυτό? Ανησυχεί. Άνοιξε ρε φίλε, να παππούς. Και το αφήνουμε εκεί. Όταν είναι ο παππούς να το χρησιμοποιείτε αυτό, να κλείνετε την πόρτα. Αλλά θα πέσει κάτω και θα το ξαναβάζετε, ξέρετε. Θα φύγετε. Ωραία φίλε, αυτές οι εικόνες πρέπει να το παραμικρό ρε φίλε. Επειδή το κάνει για να σε ακούσει γκράνι. Παίρνουμε αυτό, παιδιά μου, και δεν μπορούμε να πάρουμε δύο πράγματα μαζί. Έχω κάνει τη φωτογραφία, την πήρα, την άλλη. Πήρα και τη φωτογραφία. Πώς θα το ανοίξω? Ναι, εδώ. Ωραία παιδιά, μπορεί να κάνω και πάλι τη 2, δεν ξέρω αν προλάβω. Για να δούμε. Α, εντάξει, προλαβαίνουμε νομίζω. Άμα πάει και 57, δεν ξέρω αν προλάβουμε παιδιά. Ωραία, πάμε. Ωραία, πάμε. Άνοιξε και τώρα χρειαζόμαστε ένα ακόμα πράγμα για να περάσουμε από εδώ. Μπορούμε? Όχι, ναι, μπορούμε από εδώ. Και από εδώ. Και από εδώ. Α, από εδώ. Γιατί δεν μπορώ? Α, ναι, πρέπει να
Ωραία, πέρα φέρω τώρα το shotgun. Είναι λίγο δύσκολο. Παίρνεις ένα πράγμα από εκεί, φαντάζομαι είναι και ο grandpa. Αλλά εντάξει, δεν είναι τόσο δύσκολο. Πιστεύω είναι αρκετά εύκολο για μένα, αλλά εντάξει και άλλους μπορεί να είναι λίγο δύσκολο. Καλά, εντάξει, δύσκολο είναι. Να το προλογούμε, πάμε γρήγορα πάνω. Ωραία φίλε. Ωραία. Καλά, αυτός μπορεί. Φίλε, εδώ πέρα δεν μπορεί να ανεβεί η γκράνη. Παιδιά, έχετε προσέξει όμως όταν φεύγουμε η γκράνη μπορεί να ανεβεί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ωραία, πάμε. Έχω 2 σφαίρες. Ωραία. Ωραία. Κάτσε, κάτι γιατί η φωτεινότητα. Ωραία. Πάμε, το βάζω κάτω. Ωραία. Τελειώσαμε. Τώρα κάτσε, πρέπει να πάρω κι άλλο ένα πράγμα που είναι κοντά μας. Σχετικά κοντά μας είναι. Δεν το έχω εκεί που έβαζα τα πράγματα. Ωραία. Σαν χαρτί τουαλέτας μοιάζει. Αλλά δεν είναι. Ωραία, πάμε. Λένε εσύ. Α, τι λέω μωρέ, ναι, πάμε. Είναι λίγο περίπλοκο. Για σκοπό. Ωραία φίλε, κοίτα. Αυτή η φωτογραφία δεν ξέρω ποιος την έβγαλε, αλλά είναι κατάσχημα. Καλά, δεν ξυνεί και τόσο. Και που βρήκαν τη φωτογραφία. Να δούμε το έγινε μπλε. Ενώ πράσινο. Εδώ είναι ωραίο. Ωραίο, Δεν μπορώ να το πάσω. Μπορώ. Βοήθεια. Ωραία φίλε, το είδατε πως. Τώρα θέλει λίγο ζελοτέπιο να πάει. Θα πάμε από εδώ για πιο συντομία. Ωραία, πάμε. Να ζελοτέπιο γρήγορα. Είναι τώρα. Παιδιά, κάτι ξέχασα. Νομίζω. Τι λέω, μωρέ, κάτι. Που λέω, ρε φίλε. Κάτσε τι ώρα είναι, οκ. Παιδιά, εντάξει, έχουμε νομίζω λίγο χρόνο. Δεν ξέρω αν προλάβω τώρα σχετικά. Ξέχασα μήπως έχει και ένα εδώ πέρα τίποτα. Κάτσε, πού είναι το όπλο. Κάτσε ρε φίλε. Κάτσε. Περίμενε, εγώ ένα από εδώ. Και αυτό να λέγει μέσα τον. Ωραία, πάω να βρω το. Ωραία, να πάρουμε λίγο. Ωραία φίλε, τώρα δεν έχω σφαίρες. Έχω, λέω, όχι εδώ. Πάνω στο ράφι. Για να στοχεύσουμε. Γι' αυτό, ωραία. Για νομίζω δεν θα προλάβω, θα κάνω και part 2. Δεν ξέρω, μπορεί. Κοίτα, θα εμφανιστεί το τέτοιο, δεν ξέρω. Τι είναι. Δεν έβαλα, έτσι τρόμαξα. Αυτό τι είναι, δεν το χρειαζόμαστε. Κάτσε, δεν το φύγει, είμαι κάτω. Εντάξει, τώρα άντε. Εκεί ώρες, άντε. Καθυστερεί, όχι. Ωραία, πάμε. Μάμα, γκακαού. Φίλε, κοίτα.
πάμε. Είναι ένα κόλπο. Ωραία παιδιά, νομίζω δεν θα κάνω part 2 που φαίνεται. Έλα, τι μία να αργήσει. Έλα ρε φίλε. Κοιτάω εδώ. Όχι και τον Gasoline. Θα πάμε να βάλουμε το Zlotape, το Gasoline και τι άλλο. Έχω το το Gasoline, το Zlotape. Όλα τα έχουμε. Θα πάμε. Ωραία, τώρα το Gasoline θέλουμε καφέ, δεν θέλω από τώρα. Παιδιά, όπως λέω, ευτυχώς θα κάνω και part 2 γιατί είχα μέχρι να περιμένετε το σχολείο, πώς να κάνω part 2. Ωραία, πάμε. Παιδιά, νομίζω ότι τελειώσαμε με επιτυχία. Και το κλειδί, τι λέω, το κλειδί του ελικόπτερου, ναι. Το Gasoline και τέλος. Αυτό ήταν, βλέπω, μόνο και το κλειδί θέλουμε. Παιδιά, πολύ είναι αρκετά εύκολο. Λογικό να πέφτει αυτή η εικόνα. Αυτή η εικόνα όμως έχει μέσα το ρεύμα. Πώς παίξουν. Έψιλον. Θα τη βάλω όλοι, όχι. Τη βάλω όλοι. Οκ, πάμε. Τι, καλά, γιατί δεν πέφτει ρε φίλε. Το χρειάζομαι. Τώρα το αγορά, παιδιά, σε λίγο τελειώνουμε. Επιτέλους. Ωραία, τώρα αυτό το πράγμα που είναι τώρα, δεν θυμάμαι. Εδώ, να το. Ωραία, που λέμε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Subscribe please and like, παρακαλώ. Αντίγραφη και like για να με υποστηρίζετε. Και το βίντεο περιμένετε να πάω να ανάξω το ελικόπτερο να δείτε. Ελπίζω να εμφανιστεί και η Γκρά να με δει. Οπα. Έχουμε την άδεια και έχουμε το ελικόπτερο όλο. Μπέσα. Πάμε. Άντε ρε φίλε. Ναι, ωραία. Δεν είναι εδώ, δυστυχώς συγκράνει. Ωραία. Όπως λέμε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe please. Γεια σας. Γεια. Να έχετε καλό σχολείο όπως λέμε. Γεια.